Παράταξη Νέα Δύναμη του Παναγιώτη Γρηγοριάδη. Τι έχει συμβεί εκεί να μας πείτε παρακαλώ? Θα ήθελα λίγο να εξηγήσω όσο αφορά την ανάρτηση, γιατί υπάρχουν κάποια κακόβουλα σχόλια. Πείτε μας λίγο πρώτα τι έχει συμβεί για να γνωρίζουν οι τηλεθεατές και μετά μας πείτε και τα υπόλοιπα. Αλλά να δούμε καταρχάς τι έχει συμβεί. Εκεί την ώρα προσπαθούσε ο άνθρωπος να περάσει απέναντι. Μάλιστα. Με αποτέλεσμα κάποιος δεύτερος, ο οποίος βρίσκεται σε μια αγωνία, σε μια μάντρα, να του φωνάζει να μην περάσει στο σημείο γιατί θα τον παρασύρει το ρεύμα. Δεν το ανάκουσε, με αποτέλεσμα να τον παρασύρει το ερμητικό νερό. Και να γίνει ώρα αυτή η κινητοποίηση. Με ακούτε? Σας ακούμε, ναι. Θα πω ότι μάθαμε μετά από λίγες ώρες, στα 200 μέτρα πιο κάτω γίνονται κάποια αντιπλημμυρικά έργα. Διασώθηκε, ήρθαν άντρες στις πυροσβεστικές από το τεχνικό, από την ασφάλεια των έργων. Και καταφέραν και τον βγάλανε ζωντανό, έτσι? Τον βγάλανε ζωντανό, ναι, όντως. Φανταστείτε να μην γινόντουσαν τα έργα. Σωστά, σωστά.